Μάλλον δεν ξέρω, δεν το ξέρω. Μας τα πλάτσε όλα. Παρακαλώ, καθίστε. Κάτσε. Κυρία Μόφατ, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Πρόεδρε του ΕΚΕΠΗ, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στο 23ο Πανελλήνιο Ετήσιο Συνέδριο της Φυσικοθεραπείας. Το θέμα του συνεδρίου είναι εφαρμοσμένη φυσικοθεραπεία στα μυοσκελετικά προβλήματα. Η επιλογή του θέματος δεν είναι τυχαία. Μέσω του θέματος αυτού κοιτάμε να αποδείξουμε πόσο αναγκαία είναι η φυσικοθεραπεία στο μυοσκελετικό πόνο και πόσο οικονομία θα έχει το κράτος εάν επιλεγεί σαν πρώτη θεραπεία η φυσικοθεραπεία. Αγαπητοί φίλοι, διανύουμε την 6η χρονιά κρίσης. Μια κρίση πολιτική, πολιτιστική, οικονομική, θεσμική και ό,τι άλλο μπορείτε να σκεφτείτε, που έχει πλήξει σε πολύ μεγάλο βαθμό την υγεία και κατ' επέκταση και τη φυσικοθεραπεία. Μιλάμε για μια οικονομία η οποία δεν ξέρω αν πηγαίνει και παρακάτω. Έχει αγγίξει τον πάτο, θεωρώ εγώ. Τον περασμένο χρόνο, κύριε Υπουργέ, έγινε μια περικοπή στη φυσικοθεραπεία 37%. 37% είναι ένα ποσό τρομερό για το μικρό ποσό το οποίο ήταν για τη φυσικοθεραπεία. Φέτος με το rebate και το clawback πάμε άλλα 30% κάτω. Πώς θα πορευτούμε με τέτοιες εκτόσεις? Δεν είναι δυνατόν να εργάζεται κανείς να προσφέρει υπηρεσίες υγείας με τέτοιες εκτόσεις. Το εργαστήριο φυσικοθεραπείας προσφέρει ποιοτικές και χαμηλού κόστους υπηρεσίες. Είναι στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας εδώ και 50 χρόνια. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε να κινδυνεύει να εξαφανιστεί το εργαστήριο φυσικοθεραπείας και στη θέση του τι? Θα έρθουν μεγάλες αλυσίδες υγείας, οι οποίες τι θα κάνουν? Θέλουν κέρδος. Θα εκτινάξουν τα οικονομικά της υγείας σε ύψη δυσθεώρατα. Μας είπατε να συστεγάσετε τους φυσικοθεραπευτές με άλλους επαγγελματίες υγείας. Αυτό σας λέω ότι έχει ξαναεφαρμοστεί στην Ελλάδα, έχει ξαναγίνει στο παρελθόν και όποτε γινότανε, τα οικονομικά των ταμείων ξέφευγαν πάρα πολύ. Στις Ηνωμένες Πολιτείες έχει απεγορευτεί δια νόμου η συστέγαση φυσικοθεραπευτών με άλλους επαγγελματίες υγείας, διότι έχει αποδειχθεί με μελέτες του Υπουργείου Οικονομικών των Ηνωμένων Πολιτειών ότι η προκλητή ζήτηση ξεπερνά πολλές φορές και το 90%. Αυτά είναι από επίσημες μελέτες του Αμερικανικού κράτους. Αφού λοιπόν εδώ στην Ελλάδα έχουμε εφαρμόσει αυτή την πολιτική και δεν πήγε καλά, στην Αμερική και σε άλλες χώρες το ίδιο, γιατί πρέπει εδώ να εφαρμόσουμε τη λάθος συνταγή? Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να σκεφτεί πολύ καλά το Υπουργείο, αν δεν θέλει να εκτακτούν οι προϋπολογισμοί. Εκτός και αν έχει κάτι άλλο στο μυαλό του. Θα μας το πει ο Υπουργός αυτό. Ο προϋπολογισμός για τη φυσικοθεραπεία, κύριε Υπουργέ, μας είπατε ότι θα είναι 70 εκατομμύρια. Με το clawback και το rebate δεν είναι τόσο, είναι λιγότερο. Παρ' όλα αυτά και τα 70 εκατομμύρια είναι πολύ λίγα για τις ανάγκες του ελληνικού λαού. Δεν επαρκούν τα 70 εκατομμύρια για να κάνει φυσικοθεραπεία ο κόσμος, να απαλλαγεί από το πρόβλημά του, να μειώσει τα φάρμακά του, να μειώσει τις μέρες άδειας από την εργασία του. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν να δούμε μέσω εσωτερικών αναδιαρθώσεων του προϋπολογισμού τι πρέπει να κάνουμε ώστε να βελτιωθεί ο προϋπολογισμός. Ο ΕΚΠΗ, ο ενιαίος κανονισμός παροχών υγείας, του ΕΟΠΗ, στο άρθρο 14, κύριε Υπουργέ, μιλάει για τη φυσικοθεραπεία. Όμως δεν λέει τίποτα άλλο από το να κατευθύνει τον κόσμο σε κέντρα αποκατάστασης και όχι σε εργαστήρια φυσικοθεραπείας που το κόστος είναι 15 ευρώ, ενώ στα κέντρα αποκατάστασης είναι 70 ή 150 αντίστοιχα. Γιατί γίνεται αυτή η σπατάλη? Δεν μας έχει απαντήσει κανείς ειδικός. Και μιλάμε για τις ίδιες υπηρεσίες. Δεν μιλάω για αλότρια πράγματα. Μην διανοηθείτε να μου πείτε ότι άλλα γίνονται εκεί. Όχι, δεν μιλάω για αυτά που γίνονται τα άλλα.
Πρέπει να υπάρχουν τα πικρία αποκατάστασης, δεν πρέπει να κλείσουν όπως μας είχατε πει σε κάποια τηλεοπτική εκπομπή. Δεν είμαστε υπέρ του να κλείσουν, είμαστε υπέρ να υπάρχουν, αλλά να βλέπουν τα περιστατικά που πρέπει να βλέπουν. Υπάρχει προεδρικό διάταγμα, το 383 του 2002, το οποίο προσδιορίζει ποια περιστατικά πρέπει να πηγαίνουν στα κέντρα αποκατάστασης. Δεν τηρείται αυτό. Ένα απλό πρόβλημα πηγαίνει στο κέντρο αποκατάστασης με 70 ευρώ. Γιατί. Ο ΕΟΠΗ, αυτός ο γυάλινος γίγαντας, ο δεύτερος οργανισμός στην Ευρώπη, δεν λειτουργεί σωστά. Διανύει το δεύτερο χρόνο του και δεν λειτουργεί σωστά. Δεν έχει εφαρμόσει από τότε μέχρι σήμερα κανένα χρονοδιάγραμμα πληρωμών. Δεν πληρωθήκαμε ποτέ στην ώρα μας. Δεν είναι και 45 μέρες και 60, ούτε 2 μήνες, ούτε 3 μήνες. Έχουμε να πληρωθούμε πολλές φορές 5 και 6 και 8 μήνες. Πώς θα λειτουργήσει, πώς θα βγούμε εμείς. Δεν υπάρχει περίπτωση να λειτουργήσουμε έτσι. Πρέπει κάτι να αλλάξει εδώ. Τα ληξιπρόθεσμα του 2010 και του 2011 δεν έχουν ακόμα πληρωθεί. Ειδικά στην Αθήνα εδώ μιλάμε ότι θα πάμε και το 2014. Υπάρχει παρακράτηση του 10%. 10% παρακρατηθέν το 12, άλλο τόσο το 13. Τι θα γίνουν αυτά τα λεφτά, θα χαθούν? Γιατί δεν πληρώνονται? Δεν μπορούν να εκαθαριστούν? Μέχρι σήμερα οι εκαθαρίσεις γινόντουσαν από τα ασφαλιστικά ταμεία και πάντα πληρωνόμαστε. Ξέρω τι θα πει ο Υπουργός, ότι τα ταμεία τότε πλήρωναν μετά από 5-6 μήνες. Όμως, κύριε Υπουργέ, τα ταμεία ήταν πολλά. Και αν δεν μας πλήρωνε το ΙΚΑ στην ώρα του, θα μας πλήρωνε ο ΠΑΔ, θα μας πλήρωνε το ΤΙΔΓΙ ή κάποιο άλλο ταμείο, το ΤΕΒΕ. Οπότε υπήρχε μια ρευστότητα. Τώρα που είναι ένα το ταμείο, δεν υπάρχει ρευστότητα. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα σφίξιμο στο φυσικό χαρτί που κινδυνεύει να σκάσει. Υπάρχουν διάφορες δηλώσεις του παραγόντων επισήμων και ανεπισήμων και μη επισήμων με αλληλοσυγκρουόμενες έννοιες που μιλάνε για τις δομές του ΕΟΠΗ. Θα παραμείνουν οι δομές του ΕΟΠΗ, θα κλείσουν? Οι φυσικοθεραπευτές που εργάζονται εκεί θα απολυθούν? Τι γίνεται με αυτούς? Δεν έχουμε πάρει καμία επίσημη απάντηση. Υπάρχουν συνάδελφοί μας οι οποίοι προσφέρουν έργο στις δομές του ΕΟΠΗ και δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Θα απολυθούν ή δεν θα απολυθούν? Στα νοσοκομεία, οι επαγγελματίες υγείας όλοι παίρνουν επίδομα ανθυγιεινό. Οι φυσικοθεραπευτές είναι οι μόνοι που δεν παίρνουν. Γιατί δεν παίρνουν? Δεν λειτουργούν στον ίδιο χώρο, δεν βλέπουν τα ίδια μικρόβια, δεν έχουν τους ίδιους κινδύνους. Αυτό είναι άδικο και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Στην Ευρώπη, κύριε Υπουργέ, και στην Αμερική, οι φυσικοθεραπευτές έχουν σημαντικά επαγγελματικά δικαιώματα. Ένα λεπτό ακόμα. Στην Ελλάδα τα επαγγελματικά δικαιώματα του φυσικοθεραπευτή είναι 50 χρόνια πίσω. Δεν κοστίζουν τίποτα για την πολιτική ηγεσία, για το κράτος. Πολιτική βούληση χρειάζεται και να κοιτάξουμε λίγο το διεθνές περιβάλλον, τι γίνεται παραέξω. Επειδή ο Υπουργός με πιέζει, και λόγω χρόνου, δεν το λέω με κακή έννοια, θα σταματήσω εδώ για να ανέβει να απαντήσει 2-3 πράγματα και θα τον παρακαλέσουμε την Κυριακή το πρωί που έχουμε Γενική Συνέλευση των εκλεγμένων εκπροσώπων των περιφερειακών τμήματων να είναι εδώ να απαντήσει στα περισσότερα ερωτήματα που δεν θα απαντήσει σήμερα, διότι υπάρχει ανασφάλεια στον κόσμο, υπάρχει πρόβλημα που θα πρέπει να απαντηθούν από επίσημα χείλη. Ό,τι και να απαντήσουμε εμείς εκφράζοντας τον Υπουργό, μάλλον κάποιο λάθος θα κάνουμε. Να χαιρετήσω και τον κύριο Πατούλη εδώ που έκανε τιμή και μας ήρθε, τον κύριο Μελά, τον κύριο Δρίτσα, τον κύριο Μαρκόπουλο. Κάτι που λέει ο κύριος Πατούλης, θα ήθελα να το πω, ότι η υγεία χωρίς γιατρούς δεν γίνεται. Εδώ θα ήθελα να απαντήσω στον Υπουργό μόνο, ότι η υγεία μόνο με γιατρούς, κύριε Υπουργέ, δεν γίνεται. Πρέπει να τους δείτε όλους. Χιλιά συγγνώμη που τον διακόπτω ξαφνικά, αλλά είμαι πραγματικά πάρα πολύ καθυστερημένος. Τελείωσε εκτός προγράμματος. Λοιπόν, μην απαντήσω, Πρόεδρε, σε αυτά ένα προς ένα τώρα. Έχουμε την δόκτωρα Μάφετ εδώ. You are very welcome. Έχουμε την δόκτωρα Μάφετ εδώ, οπότε να μην αλλάξουμε το χαρακτήρα της σημερινής εκδηλώσεως. Θα την ακούσετε, θα κάνετε συζητήσεις που αφορούν το συνέδριό σας. Και την Κυριακή το πρωί, στις 10 η ώρα, όπως μου είπατε, θα είμαι εδώ να απαντήσω σε ένα προς ένα. Ξέρετε, εγώ γενικά δεν κρύβομαι και απαντώ. Έτσι.
Λοιπόν, δεύτερον, απλώς να πω, για να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις, δεν κλείνουν μονάδες, καμία μονάδα δεν κλείνει. Το έχουμε πει τόσες πολλές φορές που έχει καταντήσει γραφικό. Μην μπερδεύουμε την μεταρρύθμιση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που είναι η διοικητική συνένωση δύο παραλλήλων συστημάτων, με κλείσιμο μονάδων. Ωραία. Και εφόσον λέτε, και επί πολλή ώρα είπατε, ότι ο ΠΗ δεν λειτουργεί καλά, δεν σας πληρώνει στην ώρα, σας έκανε clawback rebate, όλα αυτά που είπατε, εν πάση περιπτώσει. Άρα εσείς συμφωνείτε ότι ο ΠΗ δεν λειτουργεί καλά, εμείς συμφωνούμε ότι ο ΠΗ δεν λειτουργεί καλά, αφού δεν λειτουργεί καλά προφανώς πρέπει να τον αλλάξουμε, εμείς τον αλλάζουμε προς τι αλλιώς παραγμός. Άμα λειτουργούσε καλά και τον αλλάζαμε, και ερχόμουν να δω και μου λέγατε τι ωραία που πληρωνόμαστε, εδώ πηγαίνουν όλα γιατί τον πειράζετε, να είχαμε διαφωνία. Εδώ ξοδέψατε 10 λεπτά για το πόσο χάλια πάει. Αφού πάει χάλια, να μην το φτιάξουμε. Αυτό είναι το ερώτημα. Γιατί στο τέλος να τρελαθούμε. Λοιπόν, Κυριακή πρωί στις 10 η ώρα, δεν χρειάζεται, ενώ έχετε μία ξένη προσκεκλημένη για να μιλήσετε για τα συνέδριά σας, να το κάνουμε γήπεδο. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Την Κυριακή το πρωί στις 10 η ώρα θα είμαστε εδώ, θα είμαι και εγώ, να πείτε ό,τι θέλετε και να απαντήσω σε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ευχαριστώ και τους συναδέλφους που είναι εδώ. Λυπάμαι, πρέπει να φύγω πραγματικά. Είμαι πολύ πεσμένος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για τα ακουστικά. Όποιος χρειάζεται ακουστικά για τη μετάφραση της ομιλίας της κυρίας Μάφετ, μπορεί έξω από την αριστερή πίσω πόρτα να ζητήσει. Όχι, θα ξεκινήσω. Θα μιλήσει ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής, ο κ. Καραγιάννης, μετά ο κ. Τσέπης και μετά η κυρία Μάφετ. Και ενδιάμεσα, μέχρι να μιλήσει η κυρία Μάφετ, μπορείτε να προμηθευτείτε τα ακουστικά σας. Καλησπέρα σας. Μετά τους δύο προέδρους θα χαιρετήσουν οι βουλευτές που μας τιμούν με την παρουσία τους εδώ, να μην φύγουν αμέσως, να τους ακούσουμε και λιγάκι. Έτσι. Καλησπέρα σας. Εγώ δεν θα είμαι χμηρός σαν τον πρόεδρό μας, και δικαίως βέβαια, τα λέει αυτά. Εγώ ήρθα εδώ να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω, τους αξιότιμους προσκεκλημένους μας, τους φοιτητές μας που ήρθαν από πολύ μακριά, τους συναδέλφους μας. Ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φυσικοθεραπευτών για ακόμα μια φορά διοργανώνει το ετήσιο συνέδριό του. Είναι το 23ο. Το θέμα όλοι το βλέπετε. Συγγνώμη. Στην προσπάθειά του αυτή, για αυτό το συνέδριο, αρρωγός, πρέπει να το τονίσω και ευχαριστώ γι' αυτό, ήταν το Υπουργείο. Μας έχει παραχωρήσει κατ' επανάληψη αυτό το χώρο. Ευχαριστούμε τον Υπουργό που μας το παραχώρησε. Την ειδική, τον κύριο Ευσταθίου, που παραχώρησε και αυτός και η ομάδα του βοήθησε και επιλύθηκαν πολλά προβλήματα. Ναι. Τους ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Ευχαριστούμε επίσης τους εμπορικούς αντιπροσώπους, οι οποίοι χωρίς τη χρηματοδότησή τους δεν θα γινόταν αυτό το συνέδριο. Έχει τεράστια κόστη ένα τέτοιο συνέδριο. Ευχαριστούμε όλους αυτούς. Ευχαριστούμε συναδέλφους, φοιτητές που ήρθαν από πολύ μακριά να το παρακολουθήσουν. Καταλαβαίνουμε ότι στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και ο Σύλλογος καταβάλει κάθε προσπάθεια να έχουμε αυτή τη νεολαία, αυτούς τους νέους συναδέλφους, φροντίζοντας με χαμηλά κοστολόγια να είναι παρόντες σε καινούριες γνώσεις. Ευχαριστώ το Συμβούλιο για την τιμή που μου έκανε να είμαι πρόεδρος. Το ίδιο νιώθει και η Οργανωτική Επιτροπή. Ευχαριστεί και αυτή. Θα τους δείτε γύρω. Ο αγώνας συνεχίζεται για μας. Επί τριήμερο. Εκείνο που σίγουρα, τι να πω, ευχαριστώ, ήμουν έκπληκτος
που πραγματικά έχουμε εδώ κοντά μας την πρόεδρο του WCPT, την κυρία Μόφατ, που ήρθε από πολύ μακριά, από τη Νέα Υόρκη, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, που θα μας πει πολλά πράγματα έτσι, για τη φυσικοθεραπεία και για την Ευρώπη και για την Αμερική, και σίγουρα έχει πολλά ενδιαφέροντα να πει στο workshop που θα έχει το Σάββατο, έτσι 3 ώρες θεωρία και 1 ώρα πρακτική, άσκηση αύριο. Επίσης, θα πρέπει, είναι άλλα 2 workshop που θα γίνουν αύριο, ένα για μυοσκελετικά, έτσι, ένα για το manual therapy. Σίγουρα, σε αυτή την εκδήλωση, μπορεί να μην ξέρω αν είναι παρούσα εδώ, είναι η κύρια Κόκλα, η οποία από το Ίδρυμα Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες, με μια ομάδα, θα παρουσιάσουν μια θεατρική παράσταση, τα οποία είναι, τα πρόσωπα είναι άτομα με ειδικές ανάγκες. Θα είναι στο τέλος αυτής της βραδιάς. Ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ. Σε όλους τους συντελεστές εύχομαι καλή επιτυχία και ευχαριστώ όλους τους παρόντες που είναι εδώ. Σίγουρα δεν πρέπει να ξεχάσω τον κύριο Τσέπη, που την Επιστημονική Επιτροπή προείσταται. Ο κύριος Τσέπης είναι από το ΤΕΗ Αιγείου Πατρών, πανεναλλάξεις ΤΕΗ ηγούνται αυτής της προσπάθειας. Σίγουρα και τα υπόλοιπα ΤΕΗ είναι αρρωγοί σε αυτό. Εύχομαι καλή επιτυχία, καλή συνέχεια και ευχαριστώ όλους που είστε εδώ. Η βραδιά είναι πολύ καλή, είναι πάρα πολλοί κόσμος σήμερα από άλλες φορές. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Τσέπη να... Θα χαιρετήσει ο Πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής, ο Δ. Τσέπης Ηλίας. Θα ακολουθήσουν οι χαιρετισμοί από τους βουλευτές των κομμάτων του Ελληνικού Κοινοβουλίου και παράλληλα εσείς μπορείτε να προμηθευτείτε τα μικρόφωνα, τα ακουστικά για την ομιλία της κυρίας Μάφετ. Κύριε Τσέπη. Ευχαριστώ. Αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, αγαπητοί προσκεκλημένοι, Δ. Μάφετ, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητοί φοιτητές, μέλλοντες συνάδελφοι, I will be very brief. Είχα γράψει κάποια πράγματα, θα τα συνοψίσω σε πολύ σημαντικό βαθμό για να δώσουμε το βήμα εκεί που πρέπει, στην υψηλή προσκεκλημένη μας. Πολλά έχουν υποθεί. Κλείνει φέτος ένας τετραετής κύκλος με μια διαφορετική φιλοσοφία επιστημονικής οργάνωσης. Εδώ και 4 χρόνια ο Πανελλήνιος Σύλλογος εμπιστεύεται την επιστημονική εποπτεία και οργάνωση του Συνεδρίου στα τμήματα φυσικοθεραπείας της χώρας. Η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη και πέρσι η Λαμία έφεραν με μεγάλη επιτυχία βελτιώσεις στον τρόπο λειτουργίας των συνεδρίων. Παίρνουμε εμείς φέτος από το Τμήμα Φυσικοθεραπείας του ΤΕΗ Δυτικής Ελλάδας με έδρα το Αίγυο τη σκητάλη και ελπίζουμε να κλείσουμε αυτόν τον κύκλο αντάξια των προηγουμένων. Θα πω 2 λόγια για τη φιλοσοφία, την επιλογή του θέματος και τη φιλοσοφία του φετινού συνεδρίου. Όπως φαίνεται και από τον τίτλο, συγκεντρώνει το ενδιαφέρον του στον τομέα των μυοσκελετικών. Ένα φάσμα τεράστιο για τη φυσικοθεραπεία, εκεί που οι φυσικοθεραπευτές κατά κόρον εφαρμόζουν τα μέσα και τις μεθόδους τους. Για τη δομή του τώρα, χωρίστηκε η επιστημονική δομή του συνεδρίου σε 6 συνεδρίες που καλύπτουν μεγάλες περιοχές του σώματος και σε μία που καλύπτει τη χρήση νέων τεχνολογιών και την εφαρμογή τους στο χώρο του φυσικοθεραπευτηρίου. Αυτό που προσπαθήσαμε φέτος να κάνουμε και είναι νέο,
θα δείξει στην πορεία και μέχρι το τέλος του συνεδρίου κατά πόσο θα επιτευχθεί, είναι μια προσπάθεια γεφύρωσης της θεωρίας με την πράξη. Δόθηκαν συγκεκριμένες οδηγίες στους ομιλητές να ανασκοπήσουν την σύγχρονη βιβλιογραφία, να δώσουν δηλαδή έμφαση από το 2000 και μετά στην εξέταση των θεμάτων τους και εκεί να εστιάσουν στην επιστημονική τεκμηρίωση της εφαρμογής των φυσικών μέσων και της ηλεκτροθεραπείας, των διαχειρών τεχνικών και της θεραπευτικής άσκησης. Τους τρεις πυλώνες δηλαδή πάνω στους οποίους στηρίζεται η φυσικοθεραπεία. Και φυσικά αυτά υπό το πρίσμα της αξιολόγησης, που από εκεί αρχίζουν και τελειώνουν όλα, ώστε να οδηγείται με λογικά βήματα στην επίλυση του κλινικού προβλήματος ο φυσικοθεραπευτής και να απαντά με λήψη απόφασης και με συγκεκριμένα μέσα και μεθόδους. 33 εισηγήσεις θα γίνουν από εξαιρετικούς συναδέλφους ομιλητές, τους οποίους και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Δόκτωρ Μάφετ, πέρα από τη σημερινή ομιλία της, αύριο επί ένα τετράωρο θα συνδυάσει την θεωρητική διάλεξη με την εκπαίδευση και πιστεύουμε ότι θα δώσει μια ποιοτική και ποσοτική άβρα ξεχωριστή στο συνέδριο. Σύντομα να αναφερθώ στο άλλο σημαντικό στοιχείο του συνεδρίου, στις ελεύθερες ανακοινώσεις και στις αναρτημένες ανακοινώσεις. Φέτος χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά μια ειδική ηλεκτρονική πλατφόρμα όπου συγκεντρώθηκαν όλες οι εργασίες και οι 65 που υπευλήθησαν και μέσα από την πλατφόρμα αυτή διοχετεύτηκε στους αξιολογητές των εργασιών αυτών, γίνανε οι κρίσεις μέσα στην πλατφόρμα, η επιστροφή των αποτελεσμάτων και από εκεί ενημερωθήκαν και οι επιστήμονες που τις υπέβαλαν. Αυτό αποδείχτηκε ότι μείωσε τα σφάλματα που πάντα ελοχεύουν σε τέτοιες περιπτώσεις, επιτάχυνε πολύ τη διαδικασία και να πω ότι κάθε εργασία κρίθηκε από 3 τουλάχιστον αξιολογητές, μέλη της Επιστημονικής Επιτροπής του Συνεδρίου και καθηγητές των ΤΕΙ της χώρας. Τελικά επελέγησαν 15 εργασίες για προφορικές ανακοινώσεις, όλες ερευνητικές. Η βαθμολόγησή τους έγινε με έναν αντικειμενικό τρόπο, δόθηκε δηλαδή ειδική οδηγία και ξεχωριστά πράγματα που συνιστούν μια καλή επιστημονική εργασία μοριοδοτήθηκαν. Δηλαδή, η κρίση δεν ήταν ελεύθερη κάθε αξιολογητή, αλλά βαθμολογούσε την πρωτοτυπία, κατά πόσο το κλινικό μήνυμα βοηθάει τη φυσικοθεραπεία, τη μεθοδολογική αρτιότητα, τη σαφήνεια των αποτελεσμάτων και των συμπερασμάτων. Θέλω εδώ μια μικρή παρένθεση να κάνω. Υπήρξαν εξαιρετικές εργασίες και ανασκοπήσεις. Όμως ήταν σκόπιμα αυτή η μοριοδότηση πριμοδοτούσε την πειραματική εργασία, έτσι ώστε να δώσουμε έμφαση στην παραγωγή της γνώσης. Επουδενή σημαίνει ότι κάποιες εργασίες που δεν θα παρουσιαστούν προφορικά είναι γενικότερα θεωρώντας τις επιστημονικά υποδεέστερες από αυτές που θα παρουσιαστούν. Υπήρξαν εξαιρετικές εργασίες που θα φανούν στα πόστερ. Και κλείνοντας, να πω ότι περισσινές εργασίες δημοσιευτήκανε στο περιοδικό Κλινική Φαρμακολογία με εκδότη τον παλιό καθηγητή μου, τον κύριο Σταύρο Πλέσα. Αυτές οι εργασίες βρίσκονται και στη Διεθνή Βάση Δεδομένων Σκόπους και φέτος πάλι με διαδικασία που θα σας γνωστοποιηθεί μετά το τέλος του συνεδρίου, όσοι επιθυμούν θα μπορέσουν να δημοσιεύσουν τις εργασίες τους πάλι σε αυτή την βάση δεδομένων. Ευχαριστώ πρώτα απ' όλα τους συναδέλφους και φίλους της Επιστημονικής Επιτροπής για τον κόπο και το χρόνο που διέθεσαν για την αξιολόγηση των εργασιών, αλλά και τη δόμηση του προγράμματος του συνεδρίου από την αρχή του. Ευχαριστώ
εκ μέρους της Επιτροπής και όλους τους ομιλητές των τραπεζιών για το ενδιαφέρον τους. Ευχαριστούμε όλους όσους υπέβαλαν εργασίες και είναι σημαντικό αυτό το ενδιαφέρον. Είναι σημαντικός αριθμός 65 εργασιών, οι περισσότερες από τις οποίες οι συγγραφείς τους επιθυμούσαν να παρουσιαστούν προφορικά, δυστυχώς όμως δεν χωράνε στα πλαίσια ενός συνεδρίου. Και ευχαριστώ και προσωπικά και ως Επιστημονική Επιτροπή τον Πανελλήνιο Σύλλογο, που πλέον τα τελευταία χρόνια εμπιστεύεται τους φορείς εκπαίδευσης της φυσικοθεραπείας στην Ελλάδα στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, και νομίζω ότι αυτή η συνεργασία μόνο ωφέλη μπορεί να δώσει στο χώρο. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και εύχομαι ένα αγώνιμο τριήμερο. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσέπη. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τους βουλευτές μας για ένα χαιρετισμό να προηγηθεί κυρία Άννα Καραμαλή, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας στη Β' Περιφέρεια Αθηνών, η οποία πρωτοστάτησε, να σας πω, στο σχέδιο Αθηνά 1, το οποίο ήταν πολύ αρνητικό για τον κλάδο των φυσικοθεραπευτών. Η κυρία Καραμαλή έχει εισηγηθεί την πανεπιστημιοποίηση της Σχολής Φυσικοθεραπείας και την ευχαριστούμε και αυτό, και θα θέλουμε να συνεχίσει την προσπάθειά της. Θα της δώσουμε κάποια στοιχεία να ενισχύσει την προσπάθεια αυτή που κάνει, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Κυρία Καραμαλή. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μπάκα. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά αποδέχθηκα την πρόσκληση να παραβρεθώ στο Ετήσιο Πανελλήνιο Συνέδριο Φυσικοθεραπευτών ως εκπρόσωπος της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Γνωρίζω από πρώτο χέρι τον ευεργετικό ρόλο της φυσικοθεραπείας, της επιστήμης αυτής, στην αποθεραπεία, αλλά και στη γρήγορη επιστροφή στο άθλημα και στους αγώνες. Ως παλιά πρωταθλήτρια που ήμουν και ο Βαλκανιονίκης, έχω περάσει πάρα πολλές ώρες στα χέρια των φυσικοθεραπευτών. Και είμαι ευγνώμων, γιατί και μια πολύ σοβαρή πάθηση που είχα στη μέση με μετατόπιση σπονδύλων, κάποιοι φυσικοθεραπευτές στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας με έκαναν καλά και συνέχισα να προπονούμε και να αγωνίζομαι. Είμαι σίγουρη ότι με την ομιλία και την παρουσία της κυρίας Μάφετ, αλλά και των καταξιωμένων Ελλήνων φυσικοθεραπευτών, οι εργασίες του συνεδρίου θα στεφθούν με επιτυχία και θα επιτευχθεί ο στόχος, που είναι διαμόρφωση μιας πληρέστερης εικόνας των θεμάτων που αφορούν στη συγκεκριμένη επιστήμη. Είχα μια συνεργασία με το Κεντρικό Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί μετέχω στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων της Βουλής στα θέματα παιδείας, αθλητισμού, πολιτισμού, τουρισμού, και θα συνεχίσω να έχω αυτή τη συνεργασία, και νομίζω ότι έβαλε το δικό μου λιθαράκι στην προσπάθεια για την πανεπιστημιοποίηση των σχολών φυσικοθεραπείας. Καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Ευχαριστώ πολύ. Μην φεύγετε. Θα θέλαμε να ακούσουμε τον κύριο Θοδωρή Δρίτσα, ο οποίος είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στη Β' Περιφέρεια Πειραιώς. Μην βάλετε στη Β' Ψαυρό, στην Α. Ο κύριος Δρίτσας έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον κλάδο μας, έχει έρθει πάρα πολλές φορές εδώ, μας έχει στηρίξει, τον ευχαριστούμε γι' αυτό και τον καλούμε στο βήμα. Γεια σας. Εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ, της κοινοβουλευτικής ομάδας και του Προέδρου της, χαιρετίζω το συνέδριό σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, οι κυρίες και κύριοι μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, όπως και ευχαριστώ και τον Πρόεδρο και τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής και όλες και όλους εσάς, τους ανθρώπους που προσπαθείτε να αναβαθμίσετε μια πολύ σπουδαία υπόθεση που υπηρετείτε χρόνια τώρα, κάνοντας εκτός από την καθημερινή σας εργασία και προσπάθεια κάθε χρόνο αυτό το συνέδριο που έφτασε στο 23ο, που είναι πάντα, και είμαι βέβαιος ότι έτσι θα είναι και φέτος,
ένα πολύ σημαντικό, μεγάλης σημασίας και μεγάλου κύρους, επιστημονικό και πολιτιστικό θα έλεγα γεγονός. Σας συγχαίρω γι' αυτό, γιατί έχω παρακολουθήσει αυτή την διαδρομή χρόνια τώρα και ξέρω ότι αυτή η προσπάθεια όντως είναι επίμονη, σταθερή, συνεπής, με συνέχεια και με προοπτική. Ζείτε όμως κι εσείς μέσα στις δύσκολες συνθήκες που περνάει όλη η ελληνική κοινωνία. Άκουσα τον Πρόεδρο να θέτει τα θέματα και υποσχέθηκε ο Υπουργός την Κυριακή ότι θα δώσει απαντήσεις. Θα περιμένουμε. Παρ' όλα αυτά, όλες οι προσπάθειες από την πλευρά της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ και του Τμήματος Υγείας, που κατά καιρούς με ερωτήσεις και με άλλες παρεμβάσεις, όπως και εσείς, έχουν επιχειρήσει να θέσουν τέτοιου είδους ερωτήματα, οι προσπάθειες αυτές δεν ευωδόθηκαν. Δεν έχουμε πάρει μέχρι στιγμής καμία απάντηση. Δεν έχουμε πάρει απάντηση ούτε για τα ζητήματα της τόσο άνησης μεταχείρισης ανάμεσα στα ιδιωτικά κέντρα αποκατάστασης που πληθαίνουν με έναν τρόπο που δεν εντάσσεται σε ένα συνολικό σχεδιασμό της δημόσιας υγείας, καταδικάζοντας και απαξιώνοντας τις προσπάθειες των φυσικοθεραπευτών, είτε ως ελευθέρων επαγγελματιών, είτε ως συμμετεχόντων στην διαδικασία του Εθνικού Συστήματος Υγείας, είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Δεν είναι τυχαίο που και η ανεργία στον κλάδο σας ή η μεταβίας δυνατότητα αυτοσυντήρησης είναι πια ένας Γολγοθάς. Αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, δυστυχώς πια δεν μπορούμε να μιλάμε με την άνεση της διερεύνησης των αναγκών κάθε κλάδου χωριστά. Όλη η ελληνική κοινωνία βρίσκεται στην ίδια θέση, η συντριπτική της πλειοψηφία, όχι όλοι. Οι ανισότητες οξύνονται. Όταν εμείς λέμε ότι η πολιτική των μνημονίων είναι μια πολιτική καταστροφική και πρέπει να ανατραπεί, δεν εννοούμε κάποιο σχήμα λόγου. Εννοούμε μια πολιτική που έχει σαφείς και οργανωμένες στοχεύσεις, στρατηγικές συγκεκριμένες. Τη συντριβή, την μείωση μέχρι συντριβής του εργατικού κόστους, έμεσου ή άμεσου, την εξαφάνιση του μεγαλύτερου τμήματος των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων ή επαγγελματιών ή και επιστημόνων, την κατάργηση της δημόσιας λειτουργίας και των δημόσιων φορέων που μπορούν να λειτουργήσουν ως εργαλεία για μια συνεκτική προσπάθεια κάθε κοινωνίας, την άλωση της δημόσιας περιουσίας. Όλα αυτά για να δημιουργηθούν νέες συνθήκες κερδοφορίας για λίγους. Όλα αυτά για να αναδιανεμηθεί ο πλούτος που είχε στα προηγούμενα χρόνια με αγώνες, με προσπάθειες, με διεύρυνση των δημοκρατικών κατακτήσεων, κάπως σε ένα σημαντικό βαθμό μοιραστεί πιο δίκαια. Σήμερα έχουμε την επιστροφή στην ανάκτηση από ολιγαρχικές ομάδες της κοινωνίας, της οικονομίας και της πολιτικής, την ανάκτηση του εδάφους που λαοί και κοινωνίες είχαν κατακτήσει μέσα από την πορεία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σημαντικών και διευρυμένων κατακτήσεων παντού αλλά και στη χώρα μας. Αυτή την περίοδο ζούμε, τα πράγματα είναι τραγικά, η κατάσταση δεν μπορεί να περιγραφεί
με μελανά ή όχι χρώματα, μπορεί να περιγραφεί κατά τη γνώμη μας με τις λέξεις κρίσιμη και ιστορική περίοδος. Γιατί ακριβώς έχουμε μπροστά μας δεδομένα απειλής κοινωνικής καταστροφής και έχουμε και δυνατότητες ελπιδοφόρας ανάκαμψης. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν η συμπαράστασή μας στα αιτήματα που έθεσε ο Πρόεδρος, και δεν χρειάζεται να αναφερθώ σε αυτά ένα προς ένα, μας είναι απολύτως γνωστά, έχουμε συστηματικά και στο τμήμα και μέσα από τις διαδικασίες ασχοληθεί. Απολύτως αναγκαίο και επίγον είναι να δοθεί λύση αναστροφής της πορείας προς μια ιδιωτικοποιημένη αξιολόγηση και εκμετάλλευση του μεγάλου αγαθού της υγείας και στο δικό σας κλάδο. Και προς αυτή την κατεύθυνση, μια και τα συνέδριά σας, όπως είπα, είναι και υποδείγματα επιστημονικής προσφοράς, είναι αναγκαία και η αναβάθμιση της εκπαίδευσης, και συμφωνούμε σε αυτό, για την ανωτατικοποίηση της εκπαίδευσης που αφορά και τον δικό σας κλάδο. Με αυτές τις σκέψεις, με αυτές τις παρατηρήσεις, νομίζω ότι το συνέδριό σας έχει τη δυνατότητα, και η συνέλευσή σας την Κυριακή, να σηματοδοτήσει μαζί με την υπόλοιπη κοινωνία την επιβεβαίωση της ορίμανσης της ελληνικής κοινωνίας για την αναγκαίες αλλαγές που πρέπει όλοι μαζί, όλες και όλοι μαζί, να επιδιώξουμε και να πετύχουμε. Δεν είναι δυνατόν πλέον να περιμένουμε άλλο σε μία μυρολατρική προσέγγιση των πραγμάτων ή σε μία κομματιασμένη σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βίτση. Τελείωσα. Η ελληνική κοινωνία και ο δικός σας κλάδος μπορεί πραγματικά να χαράξει καλές και νέες προοπτικές για την αναγέννηση του τόπου μας. Ευχαριστώ. Να καλέσω στο βήμα τον κύριο Μελά, βουλευτή της Β' Περιφέρειας Αθηνών, Α Πειραιά, και τα έμπλεξα πάλι, είναι βουλευτής στους Ανεξάρτητους Έλληνες. Είναι γιατρός, είναι χρόνια πλάι μας, τον ευχαριστούμε που ήρθε. Παρακαλούμε να είστε πολύ σύντομος, κύριε Μελά, και σας ευχαριστώ εκ των προτέρων. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, εγώ ανταποκρίθηκα, εκπροσωπώντας και το κόμμα των Ανεξάρτητων Ελλήνων, με ιδιαίτερη ευχαρίστηση να έρθω στο συνέδριό σας. Διότι εσείς είσαστε ένας φορέας, είστε άνθρωποι που προσφέρετε ουσιαστικά στην υγεία του λαού. Όπως προσφέρουν οι γιατροί, και γι' αυτό μπορεί να πει κανείς υπάρχει και μια συγγένεια μεταξύ γιατρών και φυσικοθεραπευτών, όπως προσφέρουν και οι γιατροί ό,τι το καλύτερο για την υγεία του λαού, προσφέρετε εσείς, και με την θεραπεία που κάνετε δίνετε μια καλύτερη ποιότητα ζωής σε ανθρώπους που πάσχουν από ειδικές παθήσεις. Γι' αυτό θα έπρεπε η κυβέρνηση να φροντίσει την υγεία του λαού. Έφυγε ο κύριος Υπουργός και είπε τι να κάνουμε με το ΕΟΠΗ. Είναι δυνατόν σήμερα να συζητάς για ΕΟΠΗ? Μπορεί να πει κανείς, έστω και ένα σε όλη την Ελλάδα, ότι οι παρεχόμενες υπηρεσίες υγείας που ήταν πριν από τα διάφορα ασφαλιστικά ταμεία που ενσωματώθησαν σήμερα στον ΕΟΠΗ δεν έχουν υποβαθμιστεί πάρα πολύ? Αυτή είναι η πραγματικότητα και πρέπει να λέμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Εγώ πιστεύω απόλυτα ότι στο συνέδριό σας, από τους ομιλητάς που έχετε, θα κατατεθούν σύγχρονες σκέψεις και απόψεις, ούτως ώστε να δίνετε μια καλύτερη θεραπεία στους ασθενείς. Και αυτό που θέλω να σας πω, ότι και εμείς στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων είμαστε αντίθετοι με την ενσωμάτωση που πήγαν να κάνουν ενοποίηση των φυσικοθεραπευτών με τους εργοθεραπευτές. Εμείς θέλουμε τη δική σας αναβάθμιση, τη δική σας καλύτερη προσφορά, διότι η αναβάθμισή σας θα έχει και αυτό ακόμη. Θα έχει την καλύτερη θεραπεία του λαού. Έτσι λοιπόν, επειδή πιστεύω και εσείς ότι έχετε αυτή την ευαισθησία, θέλετε να προσφέρετε, επιβάλλετε όμως και το κράτος να προσφέρει σε εσάς και να προσφέρει τα απαραίτητα. Δεν μπορεί σε εσάς τους φυσικοθεραπευτάς,
όπως και σε άλλες κατηγορίες εργαζομένων, να χρωστάνε χρήματα και του 10 και του 11 και ακόμη να καθυστερούν να σας πληρώνουν. Με αυτόν τον τρόπο που γίνεται παντού και γίνεται και στους φαρμακοποιούς, γίνεται στους γιατρούς, δεν προσφέρουμε τις υπηρεσίες της υγείας που πρέπει. Εγώ λοιπόν, κλείνοντας, για να μην σας ταλαιπωρώ, σας εύχομαι να έχετε δύναμη και να προσφέρετε ό,τι το καλύτερο για την υγεία του λαού. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Μελά που ήταν σύντομος. Να καλέσω στο βήμα έναν παλιό γνώριμο του κλάδου, έναν πολύ φίλο του κλάδου, ο οποίος, να σας πω, πρωταγωνίστησε στον νόμο για το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Είναι ο φίλος μου Κώστος Μαρκόπουλος, βουλευτής Εύβοιας, Νέας Δημοκρατίας. Φίλε Κώστα, να σας ακούσουμε και εσένα. Φίλε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι στις επιστήμες της υγείας, φυσικοθεραπευτές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε του Ιατρικού Συλλόγου, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πάντα προσπαθώ, έχω κάνει δύο απουσίες τα τελευταία χρόνια, να είμαι κοντά σας, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι η συμβολή σας στην φροντίδα υγείας, στην πρωτοβάθμια και όχι μόνο στην πρωτοβάθμια και στη μεταπρωτοβάθμια, είναι εξαιρετικά σημαντική. Άκουσα με πολύ προσοχή την εισήγηση του Προέδρου, την εισήγηση την επιστημονική του Προέδρου του Συνεδρίου και άκουσα και τους συναδέλφους. Θέλω να καταθέσω πολύ σύντομα 2-3 απόψεις. Πρώτα απ' όλα, να ξέρετε ότι έχετε πολλούς εξαιρετικούς βουλευτές στο πλευρό σας, από όλες τις πτέρυγες. Χρησιμοποιήστε μας στα προβλήματα που έχετε. Το κάναμε στο παρελθόν και πετύχαμε πολλά. Βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη στροφή για όλα τα επαγγέλματα, και για τον τομέα της υγείας και ιδιαίτερα για το κομμάτι της πρωτοβάθμιας. Είναι εξαιρετικά δυσάρεστο για ένα βουλευτή και για μένα είναι και αναξιόπιστο να έρχεται εδώ να σας χειροκροτεί και να σας λέει ότι σας υποβαθμίζουν τα κέντρα αποκατάστασης, μετά να πηγαίνει στο συνέδριο των κέντρων αποκατάστασης και να λέει ότι εσείς είστε στο μέλλον της φυσιοθεραπείας και πρέπει να σας βοηθήσουμε γιατί μας λείπουν και εκεί κρεβάτια, και ύστερα να πηγαίνει σε ένα συνέδριο επιστημονικό του ΕΟΠΗ και να λέει πώς θα ψαλιδίσουμε ή πώς θα αυξήσουμε το κοστολόγιο της πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Να είμαστε αξιόπιστοι και να είμαστε ειλικρινείς. Όλοι μας, εσείς εκπροσωπείτε έναν κλάδο και καλά κάνετε και αγωνίζεστε για τα συμφέροντα των δικών σας μελών. Αυτή είναι η δουλειά σας, αυτή είναι η αποστολή σας. Και η δική μας είναι να σας ακούμε προσεκτικά. Όλοι μας προσπαθούμε να κάνουμε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να φορέσουμε ένα ρούχο, ένα σακάκι, 3 νούμερα μικρότερο από το σώμα μας. Δεν φοριέται. Ούτε η φτώχεια μοιράζεται. Ούτε είναι δυνατόν κανείς να μπει στη διαδικασία να επιχειρήσει με κάποια ισορροπία και δικαιοσύνη να μοιράσει τη φτώχεια. Άρα πρέπει να φύγουμε από αυτή την περίοδο και να κοιτάξουμε λίγο μακριά και λίγο ψηλά. Και επειδή τα προβλήματα τα σημερινά είναι υπαρκτά, γιατί η επιβίωση όλων των επιστημόνων στον τομέα της υγείας είναι απόλυτα αναγκαίο συστατικό για να έχουμε υγεία, για να έχουμε ποιότητα, για να έχουμε μέλλον, για να τιμούμε τον πυρήνα και το μεδούλι, την πεμπτουσία αυτού που λέμε 21ος αιώνας. Θέλω να σας πω ότι για όλα τα προβλήματα η χώρα οφείλει και εσείς οφείλετε να βοηθήσετε την πολιτεία, αλλά και η πολιτεία να σας ακούσει. Να μπουν πρωτόκολλα θεραπείας. Μόνο με επιστημονικά πρωτόκολλα θεραπείας δεν θα υπάρχουν ούτε διενέξεις μεταξύ των διαφορετικών επιστημονικών ομάδων, ούτε κατηγορίες για αυξημένη ζήτηση ή τεχνητή ζήτηση, ούτε οτιδήποτε άλλο, και τα πρωτόκολλα θεραπείας είναι αυτά που θα σταματήσουν τα rebate, τις άδικες επιστροφές και τα κοντά παντελονάκια. Άρα οφείλουμε όλοι να κατακτήσουμε σε αυτή τη χώρα αυτό που έχει κάνει ολόκληρη η υπόλοιπη Ευρώπη. Ίσως επειδή οι συνθήκες είναι συνθήκες φτώχειας για τα δημοσιονομικά, δεν τολμούμε να το κάνουμε. Όμως δεν το κάναμε και όταν τα χρήματα έρεαν με μεγαλύτερη ταχύτητα και με μεγαλύτερη ποσότητα. Άρα, όσοι ανταλαμβανόμαστε τι συμβαίνει σε αυτόν τον μεγάλο χώρο, αλλά τόσο σημαντικό και ευαίσθητο της υγείας, πρέπει να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να βγάλουμε τις επιστημονικές, παύλα αναγκαστικά, οικονομικές εκείνες ρήτρες, με τις οποίες θα υπάρξει ισορροπία, θα υπάρξει μέλλον για όλους, γιατί όλοι εσείς εδώ αποτελείτε ένα τεράστιο κομμάτι της ιδιωτικής πρωτοβουλίας και όχι της δημόσιας. Δεν σας ταλαιπωρεί η δημόσια, αν το θέλετε, οι δημόσιες επενδύσεις
Σας ταλαιπωρεί όμως το γεγονός ότι δεν υπάρχουν κανόνες σε αυτή τη δύσκολη ώρα, κανόνες που θα τους χρειαστούμε όταν η χώρα ξεπεράσει τη δύσκολη στροφή. Άρα είμαστε εδώ για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, μόνο που σε αυτό πρωταγωνιστές για το δικό σας κλάδο είστε εσείς. Εσείς θα βάλετε το λιθαράκι του αρχικού λόγου, εσείς θα δημιουργήσετε την αιστεία και τα διλήμματα της πραγματικής ζήμωσης. Εμείς είμαστε εδώ για να σας στηρίξουμε εφόσον πιστεύουμε σε εσάς και η πολιτεία πιστεύω ότι τότε θα είναι αναγκασμένη να ακούσει. Γιατί αν έχετε πολλούς και καλούς συμμάχους, τότε θα έχετε και δυνατή φωνή. Σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στο συνεδριό σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαρκόπουλο. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών και πρόεδρο του Πανελληνίου Μετώπου Υγείας, τον κύριο Γιώργο Πατούλη, να απευθύνει έναν χαιρετισμό, σύντομο ελπίζω. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι βουλευτές, είναι αλήθεια ότι σε αυτή την περίοδο της οικονομικής κρίσης το μεγάλο πρόβλημα που έχουν και οι υγειονομικοί είναι ότι δεν κατάφεραν εκείνοι που είδουσαν στις ηγεσίες του Υπουργείου Υγείας να πείσουν την ανάγκη να μην γίνει αυτή η κρίση ανθρωποκτονική. Και δυστυχώς ήδη έχουμε το 20% των Ελλήνων ανασφάλιστους και βεβαίως να μην μπορούν σήμερα να έρθουν σε καμία πρόσβαση με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Για τη δευτεροβάθμια δεν το συζητάμε. Οφείλω να πω, κύριε Πρόεδρε της Πανελληνίας Ένωσης Φυσικοθεραπευτών, ότι την προσπάθεια που έχουμε ξεκινήσει σαν Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών με την Αρχιεπισκοπή έχετε συμβάλει στα μέγιστα ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε περιπτώσεις τέτοιων συνανθρώπων μας όπου μέσα από τα ιδιωτικά κυρίως φυσικοθεραπευτήρια αντιμετωπίζονται εφόσον είναι ανασφάλιστοι εντελώς δωρεάν και θέλω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών, του μεγαλύτερου επιστημονικού συλλόγου της χώρας, να σας ευχαριστήσουμε από καρδιάς. Είναι γεγονός ότι τα ζητήματα της υγείας τα έχουμε συζητήσει πολλές φορές σε πολλές συναντήσεις. Όμως δεν μπορεί κανείς να μην λάβει υπόψη του ότι βεβαίως χρήματα δεν υπάρχουν. Γίνονται όμως οι σωστές στρατηγικές και στοχεύσεις ώστε να αξιοποιηθούν όσο γίνεται καλύτερα αυτά τα λίγα χρήματα. Θα σας θυμίσω ότι η μετακίνηση πολλών ασθενών από τον ιδιώτη φυσικοθεραπευτή προς τα κέντρα αποκατάστασης αποθεραπείας εκτείναξαν στα ύψη τα έξοδα ενός ΕΟΠΗ που προσπαθεί κατά τα άλλα να κόψει από παντού. Θα σας πω ότι ακόμα και το υπερεξειδικευμένο ιατρικό αλλά και φυσικοθεραπευτικό προσωπικό της χώρας, το οποίο είναι ζηλευτό για όλη την Ευρώπη, σήμερα δεν έχουν αυτές τις φροντίδες όλοι οι κάτοικοι αυτής της χώρας. Και αντί να τις έχουν, που δεν τις έχουν, έχουμε αεροκομιδές με 15.000 την κάθε μία, ακόμα και για γρίπη, γιατί δεν υπάρχει γιατρός εκεί, δεν υπάρχει κάποιος υγειονομικός εκεί. Άρα νομίζω πάνω απ' όλα χρειάζεται στρατηγική το ζήτημα της υγείας, όχι διαγγέλματα μέσα από τον κοινωνικό αυτοματισμό να πούμε φταίνει οι γιατροί, φταίνει οι φυσικοθεραπευτές, διότι πόσο καιρό ήσασταν απλήρωτοι και ήμασταν απλήρωτοι, αλλά η πρωτοβάθμια περίθαλψη μέσα από τα ιατρεία, τα φυσικοθεραπευτήρια κρατούσαν για να μπορέσει να έχει ο ασφαλισμένος περίθαλψη. Πολλά χρόνια. Τα ληξιπρόθεσμα ακόμα δεν έχουν έρθει στους παρόχους, ενώ έχουν έρθει στη χώρα. Εμείς, σαν Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών, πραγματικά, μέσα από ένα κοινό πανηγειομετικό μέτωπο μαζί με εσάς και άλλους επαγγελματίες υγείας, προσπαθούμε αυτόν τον αφανισμό
να τον κρατήσουμε σε κάποια συγκεκριμένα όρια. Αυτή η εβδομάδα που έρχεται είναι εβδομάδα απεργιακών κινητοποιήσεων όχι για να βασανιστεί κανείς, αλλά για να κάτσουμε κάτω, να βρούμε στρατηγικές ανεξάρτητα από υπουργούς και ανεξάρτητα από κόμματα. Επιτέλους, δεν μπορεί αυτή η χώρα να έχει το πιο ζηλευτό επιστημονικό κομμάτι για όλη την Ευρώπη, που να θέλει όλη η Ευρώπη επαγγελματίες υγείας στα δικά του συστήματα. Και εμείς να μην έχουμε κάτσει, να έχουμε βρει τρόπους ώστε αυτοί και να αξιοποιηθούν, αλλά πολύ περισσότερο να κάνουμε το πρώτο υγειονομικό σύστημα σε όλη την Ευρώπη. Θεωρώ λοιπόν ότι και μέσα από αυτό το 23ο Ετήσιο Πανελλήνιο Επιστημονικό Συνέδριο Φυσικοθεραπείας και μέσα από τη Γενική σας Συνέλευση θα πρέπει να δοθεί ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα ενότητος μεν, σοβαρότητος επίσης, και να συγκροτηθεί ποια είναι η στρατηγική για την υγεία, πώς η πρωτοβάθμια περίθαλψη θα μπορέσει πραγματικά να αποτελέσει το ανάχωμα για τη δευτεροβάθμια περίθαλψη και πώς θα προχωρήσουμε και με ποια βήματα τα οποία πρέπει να γίνουν για να μπορέσει η χώρα να αποκτήσει για όλους τους Έλληνες τη δυνατότητα της προσβασιμότητάς της. Καλή επιτυχία στο συνέδριό σας, καλούς κοινούς αγώνες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Η κυρία Βενιζέλου είναι εδώ, Έλενα Βενιζέλου. Κυρία Έλενα Βενιζέλου είναι εδώ. Είναι για το βραβείο Τσακονιάτη. Είναι η πρώτη καλύτερη εργασία από το περσινό συνέδριο. Το βραβείο αυτό, αφού απουσιάζει, θα το απονείμει και ο Τσακονιάτης στο Προεδρείο εδώ, θα το αφήσει. Θα τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για μια χρονιά ακόμα που προσφέρει το βραβείο αυτό. Λυπούμεθα πάρα πολύ που η κυρία Βενιζέλου απουσιάζει. Θα της το παραδώσουμε εμείς. Θα ήθελα για ένα σύντομο, για μονόλεπτο χαιρετισμό από τους Προέδρους των ΤΕΗ. Ο κύριος Παπαδανζού δεν θέλει. Θα ήθελα να ανέβει στο Δήμο ο κύριος Γιώτσος. Έχει να μας ανακοινώσει κάτι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε επίσημοι προσκεκλημένοι. Έχω την ιδιαίτερη τιμή να εκπροσωπώ το τμήμα φυσικοθεραπείας του γνωστού ΤΕΗ Λαμίας, νυν ΤΕΗ Στερεάς Ελλάδας, και την πρόεδρο την κυρία Καπρέλη που απουσιάζει στο εξωτερικό για υπηρεσιακούς λόγους. Γνωρίζουμε όλοι ότι το ΤΕΗ μας είναι ένα μικρό τμήμα με μια μικρή ιστορία, με λίγους ανθρώπους που όμως νέοι και από μεράκι και αγάπη πήγαν εκεί για να δουλέψουν. Γνωρίζουμε ότι το τμήμα έκανε πολλά, έφτασε σε μια αξιολόγηση εξωτερική και αναγνωρίστηκε και από τους ξένους και από την πολιτεία σαν ένα κόσμημα εκπαιδευτικής μονάδας φυσικοθεραπείας, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για την Ευρώπη. Έτσι λοιπόν, μετά από όλα αυτά, το Σεπτέμβριο που μόλις μας πέρασε, έχοντας από την νομοθεσία και από την ελληνική πολιτεία όλα τα εχέγγυα ενός ανώτατου εκπαιδευτικού ιδρύματος, η Συνέλευση Ειδικής Σύνθεσης του Τμήματος, το ανώτατο ακαδημαϊκό όργανο, ενέκρινε τη λειτουργία μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών αυτοδύναμου στο γνωστικό αντικείμενο προηγμένης φυσικοθεραπείας. Έτσι λοιπόν, ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα που θα είναι το πρώτο που θα χορηγεί ελληνικό ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα από ιδρύσεως του ελληνικού κράτους στο χώρο της φυσικοθεραπείας. Με γνωστικό αντικείμενο την επιστημονική τεκμηριωμένη παραγωγή και μετάδοση προηγμένων γνώσεων, τεχνογνωσίας, κλινικών εργαλείων, μεθοδολογιών, τεχνικών και ερευνητικών αποτελεσμάτων στον επιστημονικό χώρο της φυσικοθεραπείας, με έμφαση στην πρόληψη, βελτίωση, αποκατάσταση παθολογικών καταστάσεων, συγγενών και επίκτητων, καθώς και τραυματικών βλαβών που προκαλούν διαταραχές στο εριστικό, μυϊκό, νευρικό, αναπνευστικό και καρδιαγγειακό σύστημα. Οι θεματικές ενότητες του προγράμματος αναφέρονται στην πρόληψη, βελτίωση και αποκατάσταση, ενώ διακρίνονται σε 3 επιμέρους γενικές θεματικές περιοχές εμφάνισης διταραχών στο μυοσκελετικό, νευρικό και καρδιοαναπνευστικό σύστημα. Αναμένοντας την έγκριση του ακαδημαϊκού οργάνου του ΤΕΗ Στερεάς και την έκδοση της σχετικής υπουργικής απόφασης, όπου το πρόγραμμα θα λειτουργήσει από το επόμενο ακαδημαϊκό έτος, θα απευθύνεται μόνο σε φυσικοθεραπευτές, νομίζω ότι, κύριε Πρόεδρε, κλείνει για μας σαν τμήμα ένα μεγάλο κεφάλαιο, ένα μεγάλο όραμα,
κλείνει για όλους εμάς, σαν χώρος και εσάς, ένα κεφάλαιο χρόνων διεκδικήσεων για να κατοχυρωθούμε σαν επιστημονικό, σαν ακαδημαϊκό αντικείμενο στον ελλαδικό χώρο και ανοίγουν νέοι ορίζοντες. Εύχομαι αυτός ο ιστορικός χαιρετισμός, ο συμβολικός σε αυτό το συνέδριο, να αποδεικνύει και την ποιότητα και του Συλλόγου και του Συνεδρίου, αλλά και όλης της κοινότητάς μας. Σας ευχαριστώ. Να δώσουμε συγχαρητήρια στο ΤΕΗ Λαμίας για το μεταπτυχιακό που διοργάνωσε και ελπίζουμε και τα άλλα ΤΕΗ να προχωρήσουν προς αυτήν την κατεύθυνση, να ξεκινήσει επιτέλους να δίδονται μεταπτυχιακά για τη φυσικοθεραπεία και όχι να παίρνουν μεταπτυχιακά από άλλους είδους σχολές, ΤΕΦΑ κλπ. Συγχαρητήρια στη Λαμία. Με ιδιαίτερη τιμή και σεβασμό θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την πρόεδρο της Παγκόσμιας Συνομοσπονδίας Φυσικοθεραπείας που μας έχει κάνει την τιμή να βρίσκεται στη χώρα μας και στο συνέδριό μας, το 23ο συνέδριο, Dr. Muffet, η οποία θα μιλήσει για τις επιπτώσεις των μη μεταδιδόμενων ασθενειών στην Ελλάδα και για τις δραστηριότητες της Παγκόσμιας Συνομοσπονδίας Φυσικοθεραπείας. Dr. Muffet, please. Check. Mic check. Ah, volume is on. Good. Yeah. While I'm waiting to, whoa, while I'm waiting to start, why don't you all just stand up and stretch for a moment while my computer's booting up? Is everybody's earphones on? Yeah, great. No, it's just going to take a few minutes to do this, that's all. My stupid Skype. Okay, finally ready. Mr. President, members of the board of the Pan-Hellenic Physiotherapy Association, it's my pleasure to be here with you this evening, and I hope that I'll leave you with some challenging thoughts in terms of where the profession is heading. Just as a very brief review, okay, my clicker is not working. There we go. We were founded in 1951 with 11 founding member organizations. And as you can see here on the slide, Australia, Canada, Denmark, Finland, New Zealand, Norway, South Africa, Sweden, the United Kingdom, the United States, and also West Germany were those 11 founding members. A portion of the meetings that we hold every 4 years, and a very important part, is when member organizations are admitted to WCPT, and we have their parade of flags from their individual countries. And this, again, is a very exciting time for all of us. So as a very, very, very brief review,
If we look at the development of WCPT, our early years started out when we held our first Congress in New York. We developed some very early relationships with the World Health Organization and also with the United Nations International Children's Emergency Fund. We grew during that period of time from our original 11 founding members to 27 members. During the 70s and 80s, we had our subgroups approved, and I'll come back to the various kinds of subgroups we have in the association in just a moment. Mildred Elson, who was the founding member of the World Confederation for Physical Therapy and also was an American physical therapist, again had an award named after her during this period of time. We also joined with WHO in a very major project related to the elderly, and we grew again now from our 11 members to 42 members. During the 90s, we had new subgroups formed, our regional structure was approved, and we divided ourselves into 5 regions so that we could facilitate the communication amongst physiotherapists around the world. We have increasing numbers of documents that were developed during this period of time, and we grew to an additional 30 member organizations. From 2000 onward, again, our website became a very, very key factor in communication, as you will see in just a few moments. We had many more declarations of principles and position statements developed, and we finally were able to develop an increasing data set so that we could ascertain what was going on in each one of our member organizations. And we then grew in this period of time to over 100 member organizations. So now at this point in time, we represent 106 member organizations, representing over 350,000 physical therapists around the world. Our decision-making is based around several facets. One, we have our general meeting of our member organizations, which occurs every 4 years. And that is our policy directing body. You are the ones, again, through your organization, who tell us what you think is important to be done for WCPT. We do have our executive committee that's composed of myself as president and my vice president, and 1 member from each of the 5 regions of WCPT. We meet twice a year in London, where our headquarters are based, and again carry out all of the policies that have been provided and given to us by the general meeting. Our regional activities have been increasing, and the European region, of which Greece is a member, is certainly a very active and busy region. So our regions are Africa, Asia, Western Pacific, Europe, North American, Caribbean, and South America. Our 12 subgroups, again, started with the original orthopedic manipulative group, again, have now grown in number and structure. So we have subgroups related to acupuncture, older people, orthopedic manipulative therapy, sports therapy, pediatrics, women's health, private practice, neurological, mental health, cardiorespiratory, electrophysiological agents, and animal practice, believe it or not. So what I'd like to do now is, again, relatively quickly go through some of the initiatives that we've done related to global health. We certainly are an international service organization, and it is really essential that we continue to do that. We are always concerned about health and human resources and migration of physiotherapists. Sometimes migration has a very positive effect, and sometimes it has a very negative effect. If it provides a brain drain in a country, that's obviously negative. If it helps, again, to raise the level of physiotherapy practice in underdeveloped countries, obviously it can be a positive. We look at the concern of the World Report on Disability and also rehabilitation and have contributed to that each time it appears. We certainly will attempt to raise the profile of physical therapists in public health and health promotion, and we have some major work related to the importance of physical therapists in disaster management. I think, as you well can tell, disasters are popping up all over the world in many ways that we have never seen before. I mean, the latest of which was the incredible typhoon that occurred. We've seen, again, volcanic eruptions. We've seen tsunamis. We've seen all sorts of things that have placed, again, physical therapists in very key roles of managing, again, the outcomes of what disasters leave. From a professional issue standpoint, again, we have developed standards of practice so that we strive to have some commonality of practice around the world.
Autonomy is something that we not only have very strongly put forth in all of our position statements, but anytime we speak from a WCPT perspective, we will speak very strongly of the importance of autonomous physical therapist practice. And this doesn't mean that we go off just entirely by ourselves. There are many times when collaborative practice is key, but then it's collaborative practice. It's not a master-slave relationship. So again, there is nothing that says in any of our documents that physical therapists need a referral. Again, PTs should be autonomous practitioners in any country in which they practice. We also have looked at the necessity of, again, a total understanding of the International Classification of Function that has just been put out by World Health Organization, because it does really give us a direction of where we should be looking. And that is no longer at the single impairment levels, or certainly not at the pathological level, because we are much more concerned now about the participation, again, activities and the restrictions that may be there that we as physical therapists have to handle. And it also means that we must look at that individual's role in their society in terms of the activities that they want, again, to enable them to assimilate into their societal role. We've had major international collaborative activities going on. I certainly am not going to go through all of these, but I will point out over here, the one on the right on the top, the World Health Professions Alliance, is a very interesting group of professional practitioners. We represent 5 major health practicing professionals, and we represent physiotherapy, medicine, dentistry, pharmacy, and nursing. And what we have decided to do is that there are many areas where collaborative activities are really, really key. We each know that there are areas we're going to differ and have varying opinions, and therefore we'll do that. But where we can come together and present a united front, we certainly shall. I would point out to you that please go on our website, because there's a very wonderful statement that we developed on collaborative practice, where we talk about working with professional interdisciplinary teams. But we very strongly say that the team leader will change in accordance to what the particular problems are, so that medicine is not always the team leader, but physios can be the team leader, or nurses can be the team leader, depending again on what the particular situation might be. For professional practice issues, again, we look at that unique role of physiotherapy, and again, it is key that we look at the things that we should be providing for patients and clients, and it's certainly much more than modalities. We look at the overlap with other professions, and certainly this will occur anywhere, and it has around the world and will continue to occur. But the importance is that our key skills are used to their maximum. Direct access, as I mentioned, and goes along with autonomous practice. Again, you should have the opportunity to have any individual off the street, whether it's a patient or a client, walk into your offices or your practices without the need for a referral. And we also look at the essential need of regulation of physical therapists from a legal status, so that there are laws, there are, again, registrations, which, again, make sure that the level of practice is as it should be. This just gives you a little bit of an indication of the professional autonomy that we've been able to gather from around the world. This was a study we did at WCPT, and as you can see, the colors are very interesting. A lot of people didn't give us data, and those are all the white countries. But if you look at, again, the red countries, those are with no direct access. If you look at the green, they have direct access in both the public and the private sector. So you look at Australia, parts of South Africa, Brazil, and Colombia. You look at the US, and you look at portions of northern Europe. As you get into more southern Europe, as you see, the blue indicates direct access in the private practice settings only, so you can get a feel of where you are here in Greece. Again, our data showed that when looking at the respondents for the particular studies, again, those had access, those who could diagnose, those who could treat, those who could refer, and other preventive services. So the green are those with direct access, and as you can see, they can do all of those things very nicely. In those with no direct access, again, their capabilities are obviously lesser. We will encourage sharing of information and expertise. We always will support anti-competitive practices. We've had World Physical Therapy Day, which has really been a very, very fascinating time for me to watch.
It has grown exponentially over the last probably 6 years. We've used the theme movement for health, and each of the years we have sort of a different bent. One year it might be preventing obesity. Another year it might be increasing physical activity. But again, the whole key theme is movement for health. We've participated in World Health Organization's Global Workforce Alliances. We've participated in 2 conferences in health professions regulations, and there's a third one coming up next spring in Geneva. And we've been involved in the first International Summit on Direct Access and Expanded Scope of Practice. For educational issues, unfortunately, from my perspective and from all of our perspectives at the WCPT Secretariat, there are far too many divergent paths for entry-level into physical therapy education. This just gives you, again, the diversity here in the European region. You go all the way from a 3- to 4-year diploma to a 3-year degree to a 4-year degree, all the way to a master's degree, and you've got everything in between. And that just should not be. If you're going to, again, educate a professional to be able to practice today and tomorrow, that educational level has got to be at least at the baccalaureate, and now even probably higher than the baccalaureate. We do have an accreditation program in place, and I would ask each of my colleagues who are involved in education in the audience to think about seeking WCPT accreditation. It's giving, again, your institution a stamp of approval that you have met all of the guidelines related to education that are put forth by WCPT. So again, it's a process to review the entry-level programs, and again, is in place at this point in time. From our guideline perspective, we've developed extensive guidelines for education. We've looked at entry-level programs, we've looked at faculty, we looked at clinical education, we've looked at the whole arena of, again, regulation. So that will continue to occur. We have enhanced activity related to continuing professional development, and many of these things are on our site, again, through Educata and through great seminars online. And we have an increased access to our database of experts. So if you want to find somebody who has expertise around the world in women's health, go into our web base and you'll see, again, very prominent names. Carrie Bow will be one of them, and there'll be many others, again, in that arena. In terms of research and development, again, our needs are to recognizing the relevant and very high-quality research that we need, again, for physical therapist practice. In this day and age, none of us should be practicing without using the highest evidence that's out there. And there's a ton of evidence available to support what we do, and there's a dearth of evidence to support things that have been very questionable in terms of physical therapist practice. We certainly will foster collaboration through our website. We've got a very nice access to databases. So if any of you have trouble getting data to support what you do, go to our database. We have a full access to Pedro, which is the Australian database. We have a full access now to Hooked on Evidence, which is the US database, where you can get numerous articles related to supporting your practice environments. And we also have an established network of journal editors out there. I'm not going to read this laundry list because you can go on the website and see all the lists, but you can see we have an incredible number of position statements, again, all the way from high-risk infections to quality services, regulation to torture, and we have, again, many recent documents, as I indicated, related to education. We also have a Model Practice Act that's out there. We've got some suggestions for record keeping and storage and retrieval now, and we also look at the consequences of armed violence. I mean, we know that landmines and other weapons of war, unfortunately, are all too prevalent around the world. And again, physical therapists are often involved in the management of, again, the disasters that occur. So our website is our main portal for sharing information, as you can well imagine. And this is our newly designed website. It was just launched this year, and I'm really very pleased. It's very easily accessible. It's providing a wealth of information, so I would all suggest, when you've got a few seconds, go on to www.wcpt.org. So now let me get into the meat of what I really want to talk about, and that's the challenges confronting us. Worldwide aging, I think there's no doubt the aging of the world's population is occurring in both developed and developing countries. It's an indicator of improving global health on one end, and yet is challenging us on the other end. The world's population, 60 years of age and older, has doubled since 1980, and it's forecast to reach over 2 billion by 2050.
So, along with the contributions that these older individuals make to our society, they've got their wisdom, their family members, their volunteers in areas, they're active participants in our workforce nowadays, but also come some challenges to all of us. Training for old age care, preventing and managing age-associated chronic diseases, designing sustainable policies on long-term and palliative care, and developing age-friendly services and settings. So what are the worldwide facts on aging? Well, I'm going to go through a series. Number one, the world population is aging. Between 2000 and 2050, proportion of those 60 is going to double from 11 to 22% around the world. The number of people over 60 is going to increase from 605 million to 2 billion in the same period. So if this doesn't give you an indication of the major kind of population you'll be treating, you're obviously not paying attention to the statistics. Number two, number aged 80 and older will quadruple between 2000 and 2050. Number three, by 2050, 80% of older people will live in low and middle income countries. Number four, the main health burdens for older people are from the non-communicable diseases, which I'm going to talk about after I finish the aging population. Number five, older individuals in low and middle income countries carry a greater disease burden than those in rich countries. Number six, the need for long-term care is continuing to rise. Number seven, effective community-level primary health care for older people is absolutely crucial if we're going to keep them functioning in today's society. Number eight, globally, many older people are at risk for maltreatment, and this is a very sad commentary in terms of our aging adult populations. Number nine, there's going to be a dramatic increase in the numbers with dementia, and particularly Alzheimer's disease. Dementia risk rises sharply with age, and it's estimated that between 25 and 30% of people over the age of 85 will have some degree of cognitive decline. Number 10, in emergency situations, older people can be especially vulnerable, I think as you saw in some of the television reporting of the last typhoon. Number 11, supportive age-friendly services and environments are going to allow older individuals to live fuller lives and maximize the contribution that they make to society. Number 12, healthy aging starts with healthy behaviors in earlier lives. We know that it is never, never too late to start. For example, the risk of premature death decreases by 50% if someone gives up smoking between the ages of 60 and 75 years of age. If you don't give up smoking, I can guarantee you're going to die either of lung cancer, pulmonary emphysema, or cardiac disease, one of the three. So for those of you who continue to smoke in this country, and when I bring up your smoking statistics, I know about what I'm speaking here in Greece. So I would strongly advise, and particularly you as health professions, if you don't set an example, how can you expect your patients or clients to follow? Number 13, we need to reinvent our assumptions of old age. You know, you can bungee jump at an old age. You don't have to be 20 or 30 to bungee jump. But society needs to break the stereotypes and develop new models of aging for the 21st century. Now, let's look at Greece. Here you are in 1995 up here. Here's your population from 0 up to 30, this nice little aqua line here. Everything else goes from 30 up to 80 plus. Here we are in 2010. Look what's happening here. This bottom portion is getting smaller, this has gotten bigger, and we certainly have gotten larger at the upper end. Look at the projections. Here's 2020 up on the top, getting smaller even on the bottom, broader now between 35 and 60, but even bigger. Look at this 80 plus, and look at what's projected here in Greece by 2050. This bottom pyramid is now an upside-down pyramid, with the biggest group being in the upper age ranges. So there's no doubt aging is going to be an inherent part of the population that you here in Greece will be handling as physical therapists. Now, what are some of the stats here in Greece? In 1961, 10.9% of your population was 65 and old of age. 2012, those 65 years and older made up almost 20% of your population. Males were about 935,000, females 1.2 million. Females have traditionally lived longer than men. Hopefully they'll catch up, but right now that's the difference.
Almost 75,000 in 2012 here in Greece were over the age of 85. So as you can see, huge numbers again and increasing. So now I want to flip to the non-communicable diseases because these are the challenges that are presented to us and will continue to confront us for as long as all of you in this audience live. The non-communicable diseases are the major health threat around the entire world. When I say non-communicable, I mean those that are not communicated by any disease process, but are, again, basically what we used to call lifestyle-related diseases, or we used to call them early on diseases of civilization. Not politically correct, so we now use non-communicable diseases. So, what are they? The functional capacity of individuals' biological system increases the first years of their life, reaches its peak in adulthood, and naturally declines thereafter. The rate of decline is determined at least in part by the behaviors and exposure across the whole life. Even in poor countries, most older people die of non-communicable diseases rather than the infectious or the parasitic diseases. So even in those very poor countries, that's the case. So let's look quickly at cardiovascular disease. We're talking about myocardial infarction, cerebral vascular disease, and I will point out to you that cerebral vascular disease is a cardiovascular disease. It is not a neurological disorder. It happens to be a cerebral vascular disease that has a neurological sequelae, but it should be treated as a cardiovascular disease. It should be treated aerobically. It should be treated the same way we treat any cardiac problems, because otherwise that second stroke is going to occur. It's the #1 cause of death globally, more die than any other cause. It's estimated 17.3 million have died in 2008. Over 80% take place in low and middle income countries, equally in men and women, and by 2030, almost 23.6 million will die from CVDs. Obviously going to be the leading cause of death as far as we can tell. So this looks at the global distribution of cardiovascular disease mortality around the world. Greece doesn't do too badly here. It's one of those green countries, so it's really quite good. And this is females and the same thing. Here's the CVD mortality in Greece. I mean, you're certainly not as good as other countries in Europe, but you're certainly not way down at the bottom. You certainly rank pretty high up there, but again, lower than many other countries in Europe. If we look at the cerebral vascular disease disorders, again, Greece down here, again, has its little bit yellower rather than the green. And as you can see, it's moved fairly low down in terms of the mortality rates from cerebral vascular accidents. So lesser numbers from cardiovascular disease, but higher numbers from cerebral vascular disease. So what's key here for us as physical therapists? Well, obviously preventing heart disease and stroke by promoting a healthy diet, promoting physical activity, and avoiding tobacco smoke are some of the really minimal things that we as physios can do. We can reduce the incidence of CVDs by, again, getting our patients and clients to engage in regular physical activity, choosing a good diet, and maintaining a good healthy body weight. There are numerous interventions out there that are appropriate for patients, again, to reduce their risk of cardiovascular disease. But the big one there in capital letters in red, as you can see, is exercise. And that is the key intervention that's within our parameters. Certainly, exercise also helps to control blood sugar, tension and stress, reaching appropriate BMI, controlling hypertension, and controlling hyperlipidemia. So all of those things can be modified with a good, well-prescribed, appropriate exercise program, again, headed by physios for, again, reduction of cardiovascular disease. Again, what are the interventions? They're really pretty simple. Good, solid aerobic exercise, but aerobic exercise that is scientifically prescribed. Even if we could get everybody to walk briskly, again, 4.8 to 6.4 kilometers per hour on most days of the week, about 30% of the cardiovascular disease deaths, again, could be prevented. The same thing is true for stroke. Again, if we could get individuals walking, again, 4.8 kilometers for about 2.5 hours a week, 24% lower risk of stroke. If we could get them to walk that same speed over 5 hours per week, we'd be able to lower the stroke incidence by 46%. So exercise certainly is a very, very positive factor in all these risk studies, and there are many, many studies that support that. So that's the first of the non-communicable diseases. The second is chronic respiratory disease. And we talk primarily from our perspective about chronic obstructive pulmonary disease, particularly emphysema and asthma, and we also will deal with some of the occupational lung disorders.
So we know that over 70 million people worldwide have COPD, almost 90% in low and middle, men and women almost equally affected, and it's really interesting. The death rates are projected to increase exponentially with chronic obstructive pulmonary disease, again, over the next 10 years. And WHO is predicting it's going to be the 4th leading cause of death around the world. So COPD can be prevented. I mean, it's really amazing. What's the primary cause of COPD? I mean, other than if you have a genetic tendency for chronic obstructive pulmonary disease, the one leading factor is cigarette smoking. And it's also not only in cigarette smoking, but it's also the effect of secondhand or passive smoking. Occupational dust and respiratory infections can also be key. Now, here's a look at the chronic respiratory disease in Greece. And as you see, you don't do really quite as well when it comes to the respiratory diseases. Again, you're not in the yellow and you're not in the light green, but you're over here in the darker green. So again, those rates are pretty high. And here is, again, the mortality data related, again, to Greece. And as you see, the mortality is pretty low here. It's not too high. At least you're not in the black countries the way some of China and Russia are. The next of our non-communicable diseases is diabetes. And here again, we are facing a major epidemic. There is no doubt that the projections are going to increase exponentially. And if you look at even Europe, it's a relatively small % increase as compared to other countries in the world, but it's still a 16% increase by 2025. We know that 346 million people worldwide have diabetes. It's interesting that we project death rates, but the sad part about the death rate projections is many people die of kidney disease or they die of heart disease, again, because of the diabetes, and the death cause is put at heart disease or kidney disease when it really should be put as diabetes, because I know the incidence is much higher. It's estimated that it will increase by 80+% in upper middle income countries between now and 2015, and it's going to double between 2005 and 2030 around the world. So in Greece, what are your statistics? The percent of adults with diabetes is around 8 to 10% right now, about 1 million with diagnosed diabetes. That, unfortunately, doesn't include those all with undiagnosed diabetes. The prevalence rates, again, between 20 and 79 years of age, is about 8.6% according to the Diabetes Atlas. And this just gives you a little indication of what is happening around the world. And these little ticks of the numbers, again, on the top give you the rate at which people with diabetes around the world are occurring. And the bottom number gives you those individuals with diabetic complications that are occurring around the world. So you can see that click go up and up and up, and the incidence is rising, again, within seconds. And what we see is diabetes is an organ disease. You have a stroke every 12 minutes, you have blindness every 90 minutes, you have a myocardial infarction every 19 minutes, you have dialysis every 90 minutes, and you have an amputation due to diabetes every 19 minutes around this world. I mean, that's an incredible statistic when you think about it. And just think of the patients and clients that this means for us as physios. I'd much rather prevent these problems and get these patients and clients very early than wind up worrying about treating that patient who's had the amputation. So it's an all-systems disease, unfortunately. It crosses the musculoskeletal system, the neuromuscular, the cardiovascular, and the integumentary. And again, what's our big role? Here it is in boldface and caps again. Exercise, exercise, exercise. It is several-fold to prevent the at-risk populations, to reverse or put remission for those with diabetes, to provide solid exercise programs for healthy people with diabetes, and to make sure that there is appropriate exercise in patients with complications for diabetes. And we as physios are the only ones who can do this. Medicine is not educated in the art and science of physiotherapy, and therefore they do not know what is appropriate exercise and what is the science underlying that exercise to adequately develop programs for these patients and clients. So we can be involved in the prevention and delay and putting in remission of diabetes. And we know that 30 minutes of moderate intensity physical activity on most days of the week plus a healthy diet can drastically decrease the risk of developing type 2 diabetes. So some forms of cancer are, again, listed as the non-communicable diseases. And I don't think we tend to think of cancer as a non-communicable disease, but it is. It accounts for about 7.6 million deaths around the world. The primary deaths are due to lung, stomach, liver, colon, and breast cancer.
About 30% of cancers are due to the 5 leading behavioral and dietary risks: high body mass or high BMI, low fruit and vegetable intake, a lack of physical activity, tobacco use, and alcohol use. So again, there are those behavioral lifestyle choices that now lead to the 4th of the non-communicable diseases. Deaths from cancer are worldwide projected to increase to over 11 million by 2030. So we know that more of these cancers can be avoided by, again, those risk factors that I mentioned, in addition to the sexually transmitted HPV infections, urban air pollution, and indoor smoke are all things that have to be controlled. So what are the data here in Greece? Well, according to what I've been able to find, your cancer rates, death rates per 100,000 people are 149, males almost 165, women 87. Lung cancer accounts for 39, breast cancer 25, colorectal cancer 12, and uterine cancer 6 for every 100,000 people. So your data are there, again, where this is a very key factor. And the reason that we worry about cancer deaths is that you've got a nice low incidence here, thank goodness, in Greece. You're right up there near the top. But for those patients undergoing radiation and chemotherapy, the data are so strong nowadays about using good, solid exercise programs for these patients and clients. The more they can exercise while they're undergoing, again, chemo and radiation, the more the physical therapy can keep them functioning, again, the less the dramatic the effect of the drugs and the radiation. So now let me take a few minutes, now that I've given you the 4 major classifications